Χαίρετε παιδες, Στάθης εδώ. Λοιπόν, σήμερα θα δούμε την Earthrise RC. Τη βλέπουμε εδώ πέρα μέσα στο κουτί. Η φιγούρα είναι για ηλικίες από 8 χρονών και πάνω. Να ευχαριστήσω εδώ και το φίλο μου από την Αθήνα που μου έστειλε αυτή τη φιγούρα για να την κάνω review. Εδώ θα δούμε ένα πολύ ωραίο artwork της RC. Εδώ θα δούμε ένα artwork με τα Transformers. Η πάνω και κάτω πλευρά. Και στην πίσω πλευρά θα δούμε την RC σε όλες τις μορφές. Αυτά με το κουτί και ας πάμε να δούμε τις οδηγίες από κοντά. Η φιγούρα έρχεται με αυτό εδώ το φυλάδιο, δεν μας ενδιαφέρει. Έρχεται με τις οδηγίες, θα δούμε τη μεταμόρφωσή της. Και αυτή εδώ είναι η άλλη πλευρά των οδηγιών. Και τέλος έρχεται με αυτό εδώ το χάρτινο φόντο. Παίρνουμε αυτό εδώ το κόκκινο το πλαστικό, το βάζουμε ακριβώς εδώ, δεν ξέρω αν φαίνεται, γράφει Dominus. Και από αυτή την πλευρά γράφει Junkion. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Λοιπόν, αυτά με τα παρελκόμενα και πάμε να δούμε τη φιγούρα από κοντά. Και εδώ έχουμε την RC σε ρομπότ μορφή. Έχω ανάμεικτα συναισθήματα για αυτή τη φιγούρα. Το καλούπι δεν έχει προβλήματα, αλλά είναι κάποια πράγματα που θα ήθελα να τα είχαν κάνει διαφορετικά σε αυτή τη φιγούρα. Καταρχάς έρχεται με το όπλο της, το οποίο μπορεί να το κρατήσει αρκετά εύκολα και μπορεί και να το αποθηκεύσει πίσω εδώ στον ποπό της. Αυτό ακούστηκε λίγο πρόστιχα, αλλά το αποθηκεύει εδώ. Πάντως το χρώμα του όπλου είναι λάθος. Κανονικά το όπλο θα έπρεπε να έχει Gun Metal Grey. Δείτε μια φωτογραφία ακριβώς εδώ. Όπως βλέπετε το όπλο έχει διαφορετικό χρώμα. Αυτή η RC υποτίθεται πως είναι βασισμένη στη σειρά War for Cybertron Siege. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε λίγο με την άρθρωση. Το κεφάλι περιστρέφεται αριστερά δεξιά και δεν μπορεί να κοιτάξει πάνω κάτω. Περίεργο πάντως που το κάνανε αυτό. Θα ήθελα πάντως το κεφάλι να μπορεί να κοιτάει πάνω κάτω. Το χέρι θα μπορούσε να κάνει πλήρη περιστροφή αν δεν ήταν το backpack. Προς το παρόν κινείται πάνω κάτω. Έρχεται πάνω τελείως. Έχουμε περιστροφή από το δικέφαλο. Μονό σύνδεσμο στον αγκώνα, αλλά έχουμε λύγισμα λίγο παραπάνω από 90 μοίρες. Δεν έχουμε περιστροφή στο χέρι, αλλά το χέρι λυγίζει μέσα έξω. Περιστροφή στη μέση. Το πόδι έρχεται μπρος ως εδώ, πίσω ως εδώ. Πλάγια. Έχουμε περιστροφή εδώ πέρα ψηλά στους μυρούς και έχει και ένα κόψιμο εδώ ακριβώς. Περιστρέφεται και από εδώ το πόδι. Έχουμε διπλό σύνδεσμο εδώ στο γόνατο. Καλό αυτό. Το πόδι έρχεται τελείως προς τα κάτω, έρχεται προς τα πάνω και έχει ένα μικρό σπάσιμο αστραγάλου. Σε γενικές γραμμές καλή είναι η άρθρωσή της, εκτός από το κεφάλι που εκεί θα ήθελα λίγο περισσότερο εύρος κινήσεων. Και πάμε λίγο να μιλήσουμε τώρα για cartoon accuracy και να δούμε εδώ μια φωτογραφία της RC. Όπως βλέπετε το κεφάλι της είναι πολύ λευκό. Θα ήθελε λίγο panel lining εδώ στις γραμμές. Αυτό θα μπορούσε πολύ εύκολα να γίνει με έναν ψηλό μαύρο μαρκαδόρο.
Επίσης τα χείλη της θα έπρεπε να είναι ροζ. Βλέπετε τη φωτογραφία? Όπως βλέπετε από τη φωτογραφία, στη σειρά τα χείλη της ήταν ροζ. Επίσης δεν μου αρέσουν εδώ τα πινάκια στους ώμους. Θα ήθελα να τα βάλουν από την άλλη πλευρά. Δηλαδή είναι λίγο μεγάλα, δεν μπορούσα να βάλω, ας πούμε, το μικρό το πινάκι από την μπροστά πλευρά, έτσι ώστε αυτή η μεγάλη τρύπα να είναι από την πίσω. Νομίζω θα φαίνονταν πιο ωραίο. Πάμε εδώ στην κοιλιακή χώρα. Εδώ στη φιγούρα είναι γκρι. Δείτε λίγο τη φωτογραφία. Δεν έχει γκρι χρώμα εκεί. Και τα πόδια της, τα οποία στη σειρά δεν ήταν ροζ. Δείτε και αυτή τη φωτογραφία. Και τέλος, να μιλήσουμε λίγο για το backpack. Κοιτάξτε, αρσί χωρίς backpack δύσκολα να βρεις. Θα μου πεις τώρα Fun Toys Στάθη. Ναι, οκ, αλλά εκεί μιλάμε για άλλη κατηγορία παιχνιδιών. Ναι, οκ, καταλαβαίνω ότι είναι ένα παιχνίδι αυτό. Δεν θα σου κάνουν την μηχανική που κάνουν στις third party φιγούρες ή στις masterpiece φιγούρες. Το backpack είναι μεγάλο και δείτε μια φωτογραφία από τη σειρά. Όπως βλέπετε η RC δεν είχε μεγάλο backpack στη σειρά. Αυτό εντάξει, δεν με πειράζει, και δεν με πειράζει γιατί υπάρχει μια ιδιότητα με αυτή την RC, την οποία θα σας τη δείξω τώρα. Πατάμε αυτό εδώ το κουμπί, ξεκουμπώνουμε το backpack από εδώ, αφαιρούμε αυτό εδώ το κομμάτι και τώρα όπως βλέπετε έχει ένα μικρότερο backpack η RC, το οποίο προσωπικά μου αρέσει πιο πολύ έτσι. Και τι μπορούμε να κάνουμε με αυτό? Καταρχάς ανοίγουμε αυτά εδώ τα κομμάτια προς τα έξω, φέρνουμε αυτά εδώ τα κομμάτια προς τα κάτω, γυρίζουμε αυτό εδώ το κομμάτι 180 μοίρες και το κουμπώνουμε έτσι ακριβώς. Και τώρα έχουμε ένα πολύ ωραίο hoverboard για την RC. Παίρνουμε την RC, κάτω από τα πόδια της έχει τρύπες και κουμπώνουμε τις προεξοχές στις τρύπες. Δώσουμε και μια πόζα περίεργη. Και τώρα η RC είναι πάνω στο hoverboard της. And everybody was surfing across the USA. Εμένα μου αρέσει αυτή η ιδιότητα. Πολύ ωραία είναι. Και πιστεύω αν είχα αυτή τη φιγούρα θα την κρατούσα έτσι. Θα την είχα πάνω στο hoverboard. Λοιπόν, αυτά με τη φιγούρα. Όπως σας είπα και πριν, το καλούπι δεν έχει προβλήματα. Απλά χάνει αρκετά σε cartoon accuracy. Πάμε τώρα να δούμε και μία σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα τη δούμε δίπλα στον Siege Deluxe Class Sideswipe. Ο Sideswipe είναι αρματωμένος όπως τον βλέπετε. Την RC δεν μπορούμε να την αρματώσουμε γιατί δεν έχει τρύπες στα πλάγια το χεριό της, ούτε και στο backpack. Και δίπλα σε μια Legends Class φιγούρα τον Power of the Primes Sea Spray. Δίπλα στον Leader Class Siege Shockwave και δίπλα στον Deluxe Class Generation Selects Rotostorm. Η RC είναι μια Deluxe Class φιγούρα. Και τέλος δίπλα στον Fun Toys Warpath, δίπλα στην Fun Toys RC και δίπλα στον Masterpiece MP10 Optimus Prime από την Takara Tomy. Λοιπόν, πάμε τώρα μία στο Στέφανο για να σας δείξει τη μεταμόρφωση
και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι στην όχημα μορφή της. Χαίρετε παιδες. Λοιπόν, ας βγάλουμε το πλάκι της. Αρχικά θα ξεκουμπώσουμε backpack. Θα ξεκουμπώσουμε αυτά, θα τα φέρουμε έτσι εδώ. Θα φέρουμε και αυτά προς τα έξω. Και εδώ έχει μια τρύπα. Και αυτά εδώ έχουν εδώ κάτω μια προεξοχή όπου θα έρθουν και θα κουμπώσουν εδώ. Το γυρνάμε και τα αφήνουμε προς το παρόν έτσι. Φέρνουμε αυτό όσο γίνεται πιο έξω για να έχουμε χώρο για να βγάλουμε αυτά εδώ πλάγια. Όπως και αυτό εδώ. Γυρίζουμε το κεφάλι της 180 μοίρες. Και το φέρνουμε όσο γίνεται πιο κάτω να έρθει να κουμπώσει. Εδώ θέλει προσοχή, επειδή αυτό είναι σαν μπάρα, στο πούμε, κύλησης, και αυτό εδώ το πιν μετά θα έρθει να μπει σε αυτήν εδώ την τρύπα. Λοιπόν, πριν το κατεβάσουμε, να γυρίσουμε και τα πόδια της 180 μοίρες. Κλείνουμε και τις πατούσες. Και τώρα βάζουμε αυτό εδώ και το κατεβάζουμε και θα προσπαθήσουμε να ενώσουμε όλο το όχημα. Αυτό το κομμάτι είναι λίγο σπαστικό. Αφού το κάνουμε αυτό, παίρνουμε τα χέρια της και τα βάζουμε όσο γίνεται να κουμπίσουν τέρμα κάτω. Διπλώνουμε τα γόνατα και έρχονται και τα στρίβουμε εδώ πλάγια. Και άμα θα προσέξετε, εδώ έχει μια εγκοπή η οποία θα έρθει να κουμπίσει απλά το μέρος του γονάτου και αυτά θα έρθουν να πιάσουν από εδώ κάτω. Και το πιο ασφαλές, αλλά έτσι το σκέφτηκα. Πιέζουμε και ελαφρώς να κουμπώσουν. Παίρνουμε και το όπλο και χώρο αποθήκευσης έχει εδώ κάτω. Το τοποθετούμε και η RC είναι έτοιμη στην όχημα μορφή της. Πίσω στο στάθι. Λοιπόν, αυτή εδώ πέρα είναι η RC. Κυλάει μια χαρά. Είναι ένα σαμπετρονιακό όχημα. Βέβαια στη σειρά δεν την είδαμε ποτέ να μεταμορφώνεται, αλλά μάλλον θα είναι έτσι. Δεν έχει κάτι το ιδιαίτερο. Το μόνο που μπορείτε να κάνετε είναι να βγάλετε το όπλο από εδώ και να το τοποθετήσετε ακριβώς εδώ. Okay. Να σας δείξω για σύγκριση μεγέθους τον Power of the Primes Beach Comper. Βλέπετε τη διαφορά. Να φέρω μέσα και τον Deluxe Class Transformers Prime Smokescreen. Να φέρω μέσα τον New Age Sunwave. Και τέλος να φέρω μέσα και μια Voyager Class φιγούρα
το Generations Sandstorm. Αυτά με την όχημα μορφή της και πάμε τώρα να δούμε την αντίστροφη μεταμόρφωση με μουσικούλα. Τελικά συμπεράσματα, είναι καλή φιγούρα, μου άρεσε πολύ η ιδιότητα με το backpack που γίνεται hoverboard. Αυτό έχει κιόλας σαν αποτέλεσμα να μικραίνει και το backpack της. Η κλειδώση της φιγούρας είναι ok. Όσο για την άρθρωση, είναι καλή με εξαίρεση το κεφάλι, το οποίο θα το ήθελα να μπορεί να κουνιέται πάνω κάτω. Όσο για cartoon accuracy, λείπουν κάποιες λεπτομέρειες που θα έπρεπε να έχει. Εδώ η Hasbro μας τα χάλασε. Τώρα, εάν το χέρι σας πιάνει και θέλετε να κάνετε κάποιες διορθώσεις στη φιγούρα, ναι, ok, κάντε το, γιατί όχι. Δεν μπορώ να πω ότι εντυπωσιάστηκα, αλλά το καλούπι δεν είναι άσχημο, είναι απλά ok. Αυτό ήταν το review μου της Earthrise RC. Εάν θέλετε να μαθαίνετε νέα φιγούρων δράσης, ακολουθήστε τη σελίδα μου στο Facebook, link θα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Κάντε και μια εγγραφούλα στο κανάλι γιατί με βοηθάει πολύ. Αυτά παιδες, τα λέμε στην επόμενη παρουσίαση. Γεια χαρά.